βράδια όλο ξενυχτάς και στο σπίτι μας ποτέ σου δεν γυρνάς και τριγυρνάς τα βράδια όλο ξενυχτάς και στο σπίτι μας ποτέ σου δεν γυρνάς. Περίμενε λίγο. Από ποια δάει. Ποιον μου λέει από ποια δάει. Όταν σε κοιτάζω και μάτια μου λίγα στην πρώτη μου νιώθω λίγο συντροφιά. Όταν σε κοιτάζω και μάτια μου λίγα. Έτσι, μπράβο! Όχι, όχι, με ένα Είστε για YouTube το απόγευμα. Να είστε καλά! Μία δήλωση για το Χρήστο Παπαδόπουλο. Του χρόνου να είμαστε καλά! Όλη η παρέα να μην είναι κανένα! Δημήτρη μου, να με πάρεις να φύγω. Μάρτα, Στο YouTube το απόγευμα. Μάρτα, Δημήτρη μου, αδερφούλη μου, να με πάρεις να φύγω από εδώ. Όπως σας είπα και πριν, τόσες μέρες. Ζήτησα τον αδερφό της να φύγει.